ήρθατε στην κεντρική ομιλία του Κώστα Πιστιόλα, που θα φτάσει σε όλο το Αγρίνιο. Αυτό που συμβαίνει εδώ είναι μοναδικό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για την υποστήριξη σε έναν άνθρωπο που όραμά του είναι να αλλάξει το Αγρίνιο. Πριν από μόλις λίγο καιρό, μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, κάτι άλλαξε στη δημοτική πραγματικότητα του Αγρινίου. Μια ομάδα ανθρώπων από διαφορετικές αφετηρίες αποφάσισε να ενώσει τις δυνάμεις της και να καταθέσει την πρότασή της στις εκλογές του Οκτώβρη για ένα Αγρίνιο που θέλει και που θα κάνει μια τολμηρή αλλαγή. Η προσπάθεια αγκαλιάστηκε αμέσως από τους δημότες και από όσους συνδέουν τη μοίρα τους με τον Δήμο Αγρινίου. Άμεσα φτιάχτηκε κάτι που δεν ήταν καθόλου αυτονόητο. Ο συνδυασμός Αγρίνιο πάμε ψηλά. Ήταν ένας άθλος πραγματικός. Και στη συνέχεια καταρτίστηκε ένα ολοκληρωμένο, ένα υπερκομματικό ψηφοδέλτιο μέσα από την κοινωνία όλου του Δήμου Αγρινίου. Μια προσπάθεια που ήρθε από την κοινωνία και έγινε για την κοινωνία. Επικεφαλής ένας άνθρωπος που σε λίγο από το βήμα αυτό θα μας παρουσιάσει το όραμά του για τον Δήμο Αγρινίου. Με ένα πρόγραμμα πρωτόγνωρο για την περιοχή, το οποίο ήδη κρατάτε στα χέρια σας. Ένα πρόγραμμα με ορίζοντα δεκαετίας. Ο επικεφαλής αυτής της ιστορικής για τον τόπο πρωτοβουλίας είναι ο Κώστας Πιστιόλας. Ο Κώστας Πιστιόλας που μεγάλωσε μαζί με το Αγρίνιο, ζει και επιχειρεί στο Αγρίνιο και θα απαντήσει στο ερώτημα αν μπορούμε να αλλάξουμε τον τόπο μας με ένα μεγάλο ναι. Που θέλει και θα βάλει στο επίκεντρο τα χωριά του Δήμου Αγρινίου, τις γειτονιές της πόλης. Θα στηρίξει την αγορά, να ανοίξει ξανά τις πόρτες του Δημαρχείου για όλους τους δημότες. Φίλες και φίλοι, μαζί μας είναι ο άνθρωπος που μας ενέπνευσε ξανά αισιοδοξία για τον τόπο. Υποδεχόμαστε μαζί τον αυριανό Δήμαρχο Αγρινίου. Υποδεχόμαστε τον Κώστα Πιστιόλα. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, η αλλαγή είναι εδώ. Η νίκη είναι εδώ.
Τα λόγια είναι φτωχά. Τι να πω για την παρουσία σας και τη στήριξή σας. Τι να πω για τη μεγαλύτερη συγκέντρωση που έχει ζήσει εδώ και χρόνια αυτή η πλατεία. Αυτή η πόλη στην πλατεία των παιδικών μας χρόνων. Μιλήσατε πάλι σήμερα. Είπατε ξεκάθαρα αυτό που ξέρουν καλά όλοι. Από τις 8 Αυγούστου και μετά, από τότε που άλλαξαν όλα για το Δήμο μας, από τότε που αποφασίσαμε να σταματήσει η μιζέρια, ότι το Αγρίνιο πάει ψηλά, ότι αποφάσισε μία τολμηρή αλλαγή, ότι έρχεται μεγάλη νίκη. Και όλοι εσείς που μας αγκαλιάσατε από την πρώτη στιγμή, εσείς μας δώσατε τη δύναμη να προχωρήσουμε. Όλες και όλοι εσείς είστε η δύναμή μας. Αυτός ο άθλος ανήκει σε εσάς. Και αυτή η νίκη που έρχεται, να ξέρετε, είναι δικό σας επίτευγμα. Φίλες και φίλοι, μαζί καταφέραμε να εμπνεύσουμε με ένα συνδυασμό που μπορεί να κάνει τους Αγρινιώτες να μείνουν εδώ που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν. Να μείνουν γιατί θα έχουν δουλειά, θα έχουν προοπτική, θα έχουν παιδεία. Όλα αυτά που κάποιοι λένε ότι είναι δική τους αρμοδιότητα και απλά διαχειρίζονται τα κρατικά χρήματα, τα ευρωπαϊκά προγράμματα και λίγο τσιμέντο για τα ρουσφέτια της τελευταίας στιγμής. Αγρινιώτισσες και αγρινιώτες, έχω τη μεγάλη τιμή να είμαι επικεφαλής μιας βαθιά συλλογικής προσπάθειας. Μας ενώνει η αγάπη για τον τόπο μας. Μας ενώνει η βαθιά πίστη ότι τώρα είναι η ώρα που δεν έπαιρνε άλλη αναβολή. Να κάνουμε κάτι για το Αγρίνιο. Ότι τώρα είναι η ώρα να πάρουμε τη μοίρα αυτού του τόπου στα χέρια μας και να αλλάξουμε την πορεία του. Να πάψουμε να βλέπουμε το Αγρίνιο να μένει άδειο. Αυτό τον τόπο να πάψουμε να τον βλέπουμε να μένει χωρίς εισόδημα και χωρίς τα παιδιά του. Να μην βλέπουμε με πίκρα άλλες πόλεις να απογειώνονται και ο δικός μας Δήμος να βυθίζεται σε μια ιδιότυπη στασιμότητα. Το ερώτημα που οφείλουμε να απαντήσουμε στις 8 Οκτωβρίου είναι ξεκάθαρο. Έχουμε την πολυτέλεια από 9 να γίνουν 14 τα χρόνια της στασιμότητας. Φίλες και φίλοι, με ρωτούν πολλές φορές όλο αυτό το διάστημα τι δήμαρχος θα είμαι. Τους απαντώ λέγοντάς τους τόσο τι δήμαρχος θα είμαι όσο και ποιος δεν θα είμαι. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας δεσμευτώ ότι θα παραμείνω θειασότης της προσφοράς, της σκληρής προσπάθειας και της δουλειάς, ένας άνθρωπος της αγοράς. Δεν
θα γίνω επαγγελματίας της πολιτικής και ιδιοκτήτης καμίας καρέκλας. Θα είμαι δήμαρχος της ουσίας και της πράξης και όχι της βιτρίνας. Θα είμαι δήμαρχος των ανοιχτών διαδικασιών και όχι των απευθείας αναθέσεων. Θα κατασκηνώσω στην κυριολεξία, θα κατασκηνώσω στα Υπουργεία και τα κέντρα λήψης αποφάσεων για να κερδίσω μάχες για την πόλη μου και όχι για δημόσιες σχέσεις. Δεν θα εγκαταλείπω και δεν θα θεωρώ τα χωριά μας περιοχές δεύτερης και τρίτης κατηγορίας. Θα διοικώ με την ομάδα μας και όχι με ημετέρους και με αλαζονία. Θα διοικώ με ομαδικότητα, συνεργατικότητα και σεμνότητα. Δεν θα απαξιώνω τους ίδιους τους συνεργάτες μου και τους φορείς αυτής της πόλης. Θα είμαι ένας δήμαρχος που θα υπηρετεί τη συνέχεια του Δήμου. Δεν θα ξεσηκώνω με τοξικότητα μια ολόκληρη πόλη για το πάρκο, να τη το στερώ για 9 ολόκληρα χρόνια και να παραδίδω αυτό για το οποίο απογοητευτήκατε. Και πάνω απ' όλα, θα σέβομαι, γιατί έτσι έμαθα. Δεν θα υποτιμώ την νοημοσύνη των συμπολιτών μου κάνοντας εγγένεια και στρώνοντας τσιμέντο λίγες μέρες πριν τις εκλογές. Δεν θα είμαι τέτοιος δήμαρχος. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες μου, θα είμαι ένας δήμαρχος που δεν θα αναιρεί αυτά που έλεγε. Σε ένα πράγμα, προσέξτε, σε ένα πράγμα συμφωνώ με την απερχόμενη Δημοτική Αρχή, ότι αρκούν 2 θητείες για να ολοκληρώσει ένας δήμαρχος το έργο του. Θα συμφωνήσω με τις 2 θητείες, αλλά ούτε μία μέρα παραπάνω. Αρκετά. Φτάνουν 9 χρόνια για να κάνεις όσα πρέπει. Γιατί όταν δεν είναι αυτοσκοπός η εξουσία, 2 θητείες είναι αρκετές, ειλικρινά. Αγρινιώτισσες και αγρινιώτες, κοιτώντας το τι έχει γίνει εδώ και χρόνια, στα ζητήματα που άλλαξαν άλλες πόλεις, ακόμα και οι γειτονικές μας, ενώ εμείς μείναμε στις κενές υποσχέσεις των υπουργών που περνούσαν από την πόλη, είναι κάποιος, σας ερωτώ, είναι κάποιος πεπισμένος ότι επικρατεί η γλώσσα της αλήθειας σε αυτό το κτίριο μόλις λίγα μέτρα από εδώ? Είναι κάποιος ικανοποιημένος ως δημότης, ως πολίτης, γιατί βλέπει διαφανή λόγο και καθαρές προθέσεις? Εγώ λοιπόν δεν είμαι. Γιατί βλέπω ένα ολόκληρο σύστημα να μην λειτουργεί προς όφελος του Δήμου, αλλά να λειτουργεί βάσει μιας φιλοδοξίας και των επιλογών ενός. Πράγμα που εξηγεί πολλά, που δείχνει
γιατί το Αγρίνιο δεν λειτουργεί σαν μια οικογένεια, σαν μια κοινότητα. Και όταν βλέπω κάτι που δεν λειτουργεί καλά, θέλω να το αλλάξω. Έτσι έμαθα, έτσι μεγάλωσα. Γι' αυτό ζητώ τη στήριξή σας. Γιατί πιστεύω, γιατί πιστεύω ότι μπορούμε καλύτερα. Γι' αυτό είσαι ο δήμαρχός μας. Και αυτός ο τόπος, πιστέψτε με, αξίζει κάθε προσπάθεια, κάθε αγώνα, κάθε θυσία. Το είπα και στις προηγούμενες ομιλίες μου, το πιο επικίνδυνο πράγμα για μια κοινωνία είναι να εθιστεί στη στασιμότητα. Γιατί κάτω από τις ασφαλτοστρώσεις της τελευταίας στιγμής υπάρχει ανεργία, εγκατάλειψη και μετανάστευση των δικών μας παιδιών για ένα μεροκάματο. Όσοι ασχολούνται με τα κοινά και πολύ περισσότερο ένας δήμαρχος, είναι ικανοποιημένοι όταν βλέπουν τους συνδημότες τους ικανοποιημένους και ευχαριστημένους, να ζουν καλά δηλαδή. Όταν βλέπουν προκοπή, χαρούμενους ανθρώπους και μαγαζάτορες ικανοποιημένους. Απόψε δεσμεύομαι μπροστά σας ότι θα είμαι πρώτα απ' όλα δήμαρχος που θα φέρνει αποτέλεσμα. Γιατί αυτό έμαθα. Έτσι πορεύτηκα σε όλη μου τη ζωή και σε όλη μου την επαγγελματική διαδρομή. Να δουλεύω δηλαδή σκληρά. Να οραματίζομαι πώς πρέπει να είμαστε σε 10 χρόνια, αλλά να έχω και σχέδιο για το τι θα κάνουμε στις επόμενες 10 μέρες. Να έχω συνεργάτες και να δουλεύω ομαδικά. Χωρίς έπαρση, χωρίς αλαζονία. Γιατί τους καλούς δημάρχους τους κάνουν οι καλοί συνεργάτες. Έμαθα όμως όλα αυτά τα χρόνια να αναλαμβάνω και τη δική μου ευθύνη. Να διεκδικώ μέχρι τέλους και να κερδίζω τις μάχες στα δύσκολα, όχι στα εύκολα. Και πάνω απ' όλα έμαθα να πορεύομαι στους φωτεινούς δρόμους της κοινωνίας και της αγοράς. Όχι στα σκοτάδια των ημετέρων, όχι σε κομματικούς σωλήνες. Έμαθα να κυνηγάω μετρήσιμους στόχους, όχι να κυνηγάω καρέκλα. Έμαθα να πορεύουμε στους δύσκολους δρόμους της σκληρής προσπάθειας, της δουλειάς, όχι στη θραθυμία του αυτόματου πιλότου και της ίσονος προσπάθειας. Και κυρίως έμαθα να κάνω καλύτερο και τον εαυτό μου, να διορθώνω τα λάθη μου, να κρατάω τη σημαία της μετριοπάθειας, της σεμνότητας, όχι της αλαζονίας και της έπαρσης. Φίλες και φίλοι μου, αξιοποιώντας και ενώνοντας όλες τις δυνάμεις του τόπου, θα μπορέσουμε να πάμε το Αγρίνιο ψηλά.
Στόχος μας είναι η ενότητα της πόλης, που είναι προαπαιτούμενο για κάθε αλλαγή, για μια μεγάλη αλλαγή. Όσο και να θέλουν να διχάσουν, να ρίξουν λάσπη, τόσο πιο ισχυρό θα είναι το αίτημα της αλλαγής. Τόσο πιο ισχυρή θα είναι η βούλησή μας να ενώσουμε τις δυνάμεις της πόλης. Η επόμενη μέρα θα βρει το Δήμο Αγρινίου ενωμένο σαν μία γροθιά. Η πόρτα του Δημαρχείου θα είναι ανοιχτή σε όλους τους δημότες. Θα αξιοποιήσουμε κάθε συμπατριώτισσα και συμπατριώτη μας που θέλει να προσφέρει. Η εποχή των αποκλεισμών, των κλειστών γραφείων, ενός Δημαρχείου βιομηχανίας ρουσφετιών τελειώνει οριστικά στις 8 Οκτωβρίου. Σας κοιτώ στα μάτια και δεσμεύομαι απόψε σε αυτή την ιστορική πλατεία των αγώνων της δημοκρατίας και της ισονομίας. Θα είμαι δήμαρχος όλων σας. Η ενότητα θα είναι το πρώτο αυτονόητο της θητείας μας. Ένα αυτονόητο που έλειψε τόσα πολλά χρόνια. Φίλες και φίλοι, φτιάξαμε ένα ισχυρό, πολυσυλλεκτικό, υπερκομματικό ψηφοδέλτιο που αγκαλιάζει τους πάντες. Τους ανθρώπους της αγοράς, τους ανθρώπους της εργασίας, τους φορείς πολιτών και κάθε πολίτη ξεχωριστά. Όπου κι αν ανήκει, ό,τι κι αν πιστεύει. Αρκεί να θέλει να προσφέρει στον τόπο μας. Πάνω απ' όλα να πιστεύει στις αρχές και στην συλλογικότητα και όχι στην εξουσία του ενός. Δεν φοβόμαστε κανέναν και τίποτα. Γι' αυτό εμπνεύσαμε, γι' αυτό πείσαμε. Στις 8 Οκτωβρίου έρχεται η ολοκλήρωση αυτού του άθλου. Μια νίκη που θα πάει το Αγρίνιο ψηλά. Στο Αγρίνιο της νέας εποχής, εκείνης που αξίζουν τα παιδιά μας. Θέλουμε να είμαστε μαζί στο μεγάλο στόχο που έχουμε θέσει. Να σταματήσουμε την αιμορραγία του Αγρινίου προς άλλα αστικά κέντρα και προς το εξωτερικό. Να κρατήσουμε τους ανθρώπους μας εδώ, στον τόπο τους και να τους δώσουμε κίνητρα να μείνουν, να παράγουν, να δημιουργήσουν. Θέλουμε τη στήριξη όλων για να μην συντηρούν οι αγρινιώτες τις οικονομίες άλλων περιοχών και άλλων δήμων, ακόμα και των γειτονικών μας. Και έχουμε και τρόπο και σχέδιο για την τολμηρή αλλαγή που έχει ανάγκη ο Δήμος μας. Και θέλω να επαναλάβω πάντα, κοιτώντας σας στα μάτια, τις τρεις αρχές οι οποίες θα καθορίσουν τη δημοτική μας θητεία. Πρώτον, αδιαπραγμάτευτη διαφάνεια, αξιοκρατία και λογοδοσία πάνω απ' όλα. Για να σταματήσει η αυθαιρεσία, η ασιδωσία και η σπατάλη και να αντιμετωπίζονται δίκαια και ισότιμα όλοι οι πολίτες, οι εργαζόμενοι, οι επαγγελματίες.
Δεύτερον, ισόρροπη ανάπτυξη για τις δημοτικές ενότητες και τα χωριά μας. Να ξαναδώσουμε ζωή στα χωριά μας. Ποτέ ξανά να μην αντιμετωπίσουν απαξίωση και αδιαφορία. Ποτέ ξανά να μην δουν το Δήμο τους να εμφανίζεται την ίστατη ώρα. Τις τελευταίες 10 μέρες πριν τις εκλογές, με υποσχέσεις για λίγο τσιμέντο και λίγη άσφαλτο. Και βέβαια και με την παρένεση να μας στηρίξετε όμως. Μην ξεχαστείτε να μας ξαναψηφίσετε. Αυτές τις τόσο γνωστές παρενέσεις, ειδικά στα χωριά μας, τέτοιες μέρες. Και τρίτη θεμελιώδης αρχή, ανοιχτές πόρτες για όλες και όλους. Τίποτα πίσω από κλειστές πόρτες. Τελεία και παύλα. Τα τοπικά συμβούλια θα είναι οργανικό στοιχείο του Δήμου, όχι φτωχοί απομονωμένοι συγγενείς. Και οι πολίτες θα μπορούν να προτείνουν και να συμβουλεύουν τους αντιδημάρχους μας. Καμία έπαρση, το ξαναλέω, καμία αλαζονία. Θα κάνουμε τα δημοτικά συμβούλια πυρήνες δημοκρατίας. Όχι διεκπεραιωτικά όργανα. Φίλες και φίλοι, δώστε μια ιδιαίτερη σημασία. Έχουμε ήδη περιγράψει τους 15 και έναν άξονες πολιτικής στο πρόγραμμα της παράταξής μας. Στο πρόγραμμα αυτό που κρατάτε αυτή τη στιγμή στα χέρια σας, αυτό το πρόγραμμα το οποίο σας καλώ να το διαβάσετε και να το αξιολογήσετε. Σήμερα όμως, ενώπιον σας, θέλω να αναφερθώ σε συγκεκριμένες δεσμεύσεις για την επόμενη μέρα των εκλογών. Πρώτον, έχουμε αυτονόητο χρέος να θέσουμε ξανά ένα μεγάλο στόχο για την πόλη. Δεν θα ρίξει λευκή πετσέτα η πόλη για το πανεπιστήμιο. Διεκδικούμε λοιπόν, για να γίνω σαφής, προσεβήκω αότα. Διεκδικούμε λοιπόν τη δημιουργία νέων σχολών σε μια ενιαία σύγχρονη πανεπιστημιούπολη στο πρώην πολιτικό αεροδρόμιο. Δεύτερο, αναβάθμιση των 2 εισόδων του Δήμου με ταυτόχρονη πίεση στην κεντρική διοίκηση για ολοκλήρωση της κάθετης σύνδεσης με την Ιόνια Οδό. Άμεση πρωτοβουλία και συγκρότηση ομάδων κρούσης για να ανακοινηθούν τα θέματα της σύνδεσης με την Ιόνια, με το Καρπενήσι και τη λύση για το Βιοπά. Την επόμενη μέρα που θα αναλάβουμε. Πρέπει να γίνουμε ο πιο επίμονος, ακόμη και δυσάρεστος Δήμος για τα Υπουργεία και την κυβέρνηση. Τρίτον, δημοτική πρωτοβουλία για την συνεργασία όλων των φορέων με στόχο την ποιοτική αναβάθμιση του νοσοκομείου Αγρινίου και αξιοποίηση του χώρου του παλαιού νοσοκομείου μετατρέποντάς το σε πολυχώρο υγείας. Τέσσερα. Τριχονίδα και Λυσιμαχία θα αναχθούν σε κέντρα ναυταθλητισμού καθώς και ιστιοπλοϊκού προορισμού
με ταυτόχρονη αξιοποίηση των ιαματικών μας λουτρών και των ορεινών όγκων. Η μεγάλη μας λίμνη, η τεράστια αυτή θάλασσα, θέλει δουλειά. Δεν θα την κάνει πόλο έλξης το ΕΣΠΑ, χωρίς δουλειά. Στο πλαίσιο αυτό προτάσουμε την υλοποίηση των μελετών της παραλίμνιας οδού ήπιας κυκλοφορίας. 5. Αθλητικές εγκαταστάσεις υψηλών προδιαγραφών σε όλες τις δημοτικές ενότητες. 6. Επίλυση των προβλημάτων άρδευσης στις καλλιεργήσιμες εκτάσεις, συντήρηση των αγροτικών οδών και δημιουργία αγροκτηνοτροφικών πάρκων. Δεσμευόμαστε λοιπόν για επάρκεια και καθαρότητα νερού σε όλα τα νοικοκυριά, σε όλες τις δημοτικές ενότητες. Δεν μπορεί στο Δήμο του Νερού να υπάρχει αυτή η κατάσταση εγκατάλειψης εν έτη 2023. Αποκεντρώνουμε τη διοίκηση με δημιουργία τοπικών αντιδημάρχων και καθιέρωση προγράμματος τακτικών συναντήσεων με όλα τα τοπικά συμβούλια. 8. Αγαπητές φίλοι και φίλοι, θέλουμε πεζόδρομους, αλλά και πρόσβαση στην αγορά. Όχι άλλο χάος στο κέντρο του Αγρινίου. Η αγορά αυτής της πόλης πρέπει να ανασάνει ξανά. Και θέλω να δεσμευτώ απόψε για κάτι που πλέον θεωρώ πως αποτελεί συλλογικό αίτημα. Θα υπάρξει νέα κυκλοφοριακή μελέτη για να αντιμετωπίσουμε το έμφραγμα στην πόλη. Μέχρι τότε η Βότση θα ανοίγει τις ώρες αιχμής. Πολύ σημαντικό. Η πόλη έχει ανάγκη το πράσινο. Τελεία και παύλα. Είναι ακατανόητη η αιμονή σε πολιτικές που δεν υπηρετούν το στόχο να παίρνει η πόλη ανάσα. Ξεκινάμε ένα σχεδιασμό που θα στηριχτεί στην επιστημονική επάρκεια και στη βιωσιμότητα και με ρεαλισμό να υπάρξουν πράσινες διαδρομές στην πόλη. Η επόμενη δημοτική αρχή θα είναι φίλος του πρασίνου, όχι του τσιμέντου. 10. Συνολική ανάπλαση κοινόχρηστων χώρων και βελτίωση ποιότητας ζωής στις εργατικές κατοικίες και στους παραμελημένους οικισμούς με απόλυτη προτεραιότητα στην καθαριότητα. 11. Δημιουργία και στελέχωση πρότυπου σταθμού υποδοχής και φιλοξενίας αδέσποτων ζώων. 12. Αποκατάσταση προσβασιμότητας αμαία σε όλους τους δημόσιους χώρους. Θα είναι πρώτη μας προτεραιότητα. 13. Άμεση στήριξη της αγοράς και δημιουργία υπηρεσίας καταγραφής αιτημάτων και εξυπηρέτηση του πολίτη και του επαγγελματία. 14. Στηρίζουμε τα νέα ζευγάρια με παροχή επιδόματος για τη γέννηση κάθε παιδιού.
με βάση τα εισοδηματικά κριτήρια. 15. Μειώνουμε τα δημοτικά τέλη για τα ευάλωτα νοικοκυριά. Τις τρίτεκνες και φυσικά τις πολύτεκνες οικογένειες, πάλι με βάση τα εισοδηματικά κριτήρια. Δημιουργούμε, 16, δημιουργούμε ψηφιακό κέντρο διαχείρισης κρίσεων για πλημμύρες, πυρκαγιές, αξιοποιώντας νέες τεχνολογίες όπως τη χρήση drone. 17. Όλος ο Δήμος σε ένα κινητό. Στόχος ένας έξυπνος, υπερψηφιακός Δήμος που θα λύνει προβλήματα της καθημερινότητας σε πραγματικό χρόνο. 18. Δίνουμε το λόγο στη νέα γενιά με δημιουργία Δημοτικού Συμβουλίου Νεολαίας με άμεση εκλογή. 19. Θέτουμε στόχο τη δημιουργία πολιτιστικών θεσμών με διεθνές κύρος και εμβέλεια, με διασύνδεση και αξιοποίηση όλων των απανταχού αγρινιωτών και των λακαρνάνων που θέλουν να συνεισφέρουν. Ο στόχος θα είναι το Αγρίνιο να αναπτύξει σταθερή επισκεψιμότητα από αυτούς τους θεσμούς. 20. Για μένα το 20. Καθιέρωση θεσμού τακτικής λογοδοσίας του Δημάρχου στην πόλη αλλά και σε όλες τις δημοτικές ενότητες. 21. Θα είναι πρώτη προτεραιότητά μας η αναβάθμιση του Δημοτικού Αθλητικού μας Κέντρου και η διοργάνωση πανελλήνιων πρωταθλημάτων. Τέλος, το 22, θα αναδείξουμε και θα προστατεύσουμε τον μοναδικό πνεύμονα της πόλης μας, το δασίλειο του Αγίου Χριστοφόρου σε συνεργασία με τους αρμόδιους φορείς. Αγαπητοί μου συμπολίτες, 23 νίκια από την πρώτη Κυριακή. Αγαπητοί μου συμπολίτες, είμαι περήφανος για τη νέο σήμερα προεκλογική μας πορεία και το επίπεδο πολιτικού πολιτισμού που επέδειξε όλος ο συνδυασμός. Τηρήσαμε τη δέσμευσή μας ότι δεν θα παρασυρθούμε σε χαμηλής πτήσης επικοινωνιακά τεχνάσματα. Φίλες και φίλοι, στις 8 Οκτωβρίου το Αγρίνιο αλλάζει. Ήδη το αποφάσισε. Από την πρώτη μας μέρα το αποφάσισε. Η πορεία μας ήταν μόνο ανωδική. Και μπροστά σε αυτήν εδώ την πρωτοφανή συγκέντρωση θέλω να προλάβω να σας εκφράσω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη για την αδιανόητη υποστήριξή σας. Και θέλω για ακόμα μία φορά να ευχαριστήσω τα στελέχη μας, τους εθελοντές μας και φυσικά τους συνεργάτες μου και τους συνοδοιπόρους μας στο αύριο. Τους σπουδαίους υποψήφιους δημοτικούς μας συμβούλους. Τους ανθρώπους που θα πάρουν τις τύχες αυτής της πόλης στα χέρια τους. Και θα δώσουν τη μάχη στα Δημοτικά Συμβούλια, εκφράζοντας όμως μια αυθεντική, μια ατόφια πλειοψηφία. Φυσικά θέλω να ευχαριστήσω την οικογένειά μου, τους ανθρώπους μου, χωρίς τους οποίους δεν θα ήμουν εδώ σήμερα, ούτε θα ήμουν αυτός που είμαι. Το ευχαριστώ είναι λίγο. Η αγάπη που έζησα σε αυτή την εκστρατεία αξίζει τα πάντα. Η πίστη όλων σας αξίζει τα πάντα και το
το υπόσχομαι, θα τηρήσω το συμβόλαιο που υπογράψαμε. Φίλες και φίλοι, το μήνυμα της συγκλονιστικής σας παρουσίας έχει ακουστεί από την ώρα που πήραμε τη μεγάλη απόφαση. Σήμερα, εδώ, την πλατεία που μεγαλώσαμε. Είναι μεγάλη συγκίνησή μου να βλέπω μία τέτοια συγκέντρωση. Είναι μεγάλη η τιμή που μου κάνετε. Πάμε λοιπόν. Τώρα είναι η ώρα για τη μεγάλη αλλαγή. Τώρα είναι ώρα για το Αγρίνιο που αξίζουμε. Πάμε λοιπόν ψηλά, δυνατά. Σηκώνουμε τον πύχη για τον τόπο μας. Οι επόμενες 5 μέρες είναι μέρες μάχης και αγώνα. Δεν σταματάμε. Στέλνουμε το μήνυμα της νίκης παντού, ότι μπορούμε τη μεγάλη νίκη από την πρώτη Κυριακή. Τολμηρά θα αλλάξουμε την ιστορία του τόπου μας, θα ολοκληρώσουμε αυτό τον άθλο, αυτό που τους εξέπληξε όλους, αυτό που χρειαζόταν το Αγρίνιο. Πάμε να δικαιώσουμε τα όνειρά μας εκεί, στο φως της εξωστρέφειας. Να ζωντανέψουμε ξανά τον τόπο μας, να κάνουμε στο Αγρίνιο αυτό που ονειρευτήκαμε, αυτό που μπορεί και δικαιούται να είναι. Με τη νίκη! Γερά! Καλή ψήφο, καλή επιτυχία στο Αγρίνιο! Αγρίνιο, πάμε ψηλά! Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου! Όλοι οι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι να ανέβουν πάνω, να δείξουμε στο Αγρίνιο τη δύναμή μας. Ανεβείτε όλοι, από το πλάι όσοι μπορείτε παρακαλώ, για να βγάλουμε μια ωραία φωτογραφία. Παρακαλώ να αδειάσει μπροστά ο χώρος για να ανέβουν όλοι οι υποψήφοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε που είσαστε εδώ. Όλοι οι υποψήφοι να ανέβουν πάνω.